θα ζητηθεί η έκδοση, κύριε Σκουρλέτη, το πιο πιθανό, σχεδόν βέβαιο τώρα. Ναι. Μην ξεχνάμε ότι δεν πρόκειται για κάποιους ιδιοκόμενους αγωνιστές της Δημοκρατίας. Το λέω γιατί πολλές φορές έχουν ζητήσει πολιτικό άσυλο, είτε Κούρδοι, είτε αντικαθεστωτικοί. Και θα μπορούσαμε κυρίως, να έρθουμε σε πολύ δύσκολη θέση. Ακριβώς. Και θα ήταν ένα ζήτημα. Εδώ, από ό,τι φαίνεται, πρόκειται για άνθρωποι που συμμετείχαν στο πραξικόπημα. Οπότε και θα εκδοθούν. Φαντάζομαι ότι αυτό. Δηλαδή, με βάση τι προβλέπεται σε αυτές τις περιπτώσεις από τους διεθνείς κανόνες. Πείτε μου το εξής. Αυτή η απόπειρα πραξικοπήματος μπορεί να ήταν σοβαρή υπό την έννοια ότι είχε βαθιά πλοκάμια. Ήταν όμως καρικατούρα σε σχέση με το πώς έχουμε συνηθίσει ιστορικά τα πραξικοπήματα στην Τουρκία. Τα πραξικοπήματα στην Τουρκία είχαν μία πολιτική επένδυση και άμεση αναφορά στον Κεμάλ. Ήταν οι κεμαλιστές εκείνοι οι οποίοι παρενέβαιναν στις εξελίξεις και αυτή τη ροή των γεγονότων ήρθε και την ανέκοψε ο Ταγίπ Ερντογάν. Χρησιμοποίησε και κάποια σκάνδαλα στην αρχή στο στρατό για να κάνει μία μερική εκαθάριση. Μερική και όχι συνολική, όπως αποδείχτηκε. Πώς το κρίνετε εσείς, ποια είναι η πρώτη σας πολιτική εκτίμηση? Νομίζω καταρχήν ότι τα πράγματα και στην Τουρκία έχουν αλλάξει, είναι πιο πολύπλοκα, πιο περίπλοκα. Άρα ο στρατός, ο οποίος πάντοτε ήταν κάτι το ενιαίο, φαίνεται σήμερα ότι δεν είναι. Υπάρχουν και μέσα εκεί διαφορετικοί πλέον θύλακες με διαφορετικές προσεγγίσεις. Ο δε Ερντογάν αυτή τη στιγμή είναι μια αναμφίβολα ισχυρή προσωπικότητα. Θεωρώ ότι θα προσπαθήσει να αξιοποιήσει αυτό το πραξικόπημα για ένα ακόμη πιο άτεκτος και σκληρός για τους πολιτικούς του αντιπάλους και αυτό είναι κακό πια για το πολίτευμα πια στην Τουρκία και άρα για τα δεν περιμένετε του. Βήματα προς τον εκδημοκρατισμό από τον συνήθως, συνήθως ένα καθεστώς το οποίο πάει να ανατραπεί γίνεται σκληρότερο. Μάλιστα, έχοντας πλέον και την νομιμοποιητική βάση από την απόπειρα του πραξικοπήματος. Ναι, και από το λαό, έτσι. Από το θέμα πολύ μεγάλο αριθμό. Το πιο σημαντικό από όλα είναι οι ίδιες πια οι ελευθερίες στην Τουρκία. Διότι αυτές οι μαζικές διαδηλώσεις, οι οποίες απαγορεύονται, που καταλήγουν πάντοτε σε βίαιες συγκρούσεις με την αστυνομία, βλέποντας ένα κράτος στην Τουρκία το οποίο χαρακτηρίζεται από ένα πλεόνασμα, ας πούμε, καταστολής και αυταρχισμού, αυτά είναι τα οποία πρέπει να ενοχλούν και αυτά είναι κατά τη γνώμη μου που θα πρέπει να περιοριστούν ως φαινόμενα. Δεν μπορεί κανείς να είναι ούτε σίγουρος ούτε αισιόδοξος να κινηθεί προς μια τέτοια κατεύθυνση. Λοιπόν, για να πάμε στη Ρίτσα Καστάνη τώρα, κυρίες και κύριοι.